Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να ρυθμίσετε τα φρένα του Xiaomi M365. Έχω δει πολύ κόσμο να κυκλοφορεί έξω χωρίς ουσιαστικά να έχει ρυθμίσει τα φρένα του και αυτό σκοπεύουμε να λύσουμε σήμερα. Για να δούμε τι θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε τα εξής εργαλεία. Ένα Allen των 2 χιλιοστών, ένα Allen των 4 χιλιοστών, ένα Allen των 5 χιλιοστών, ένα γερμανικό κλειδάκι νούμερο 8 και μία προέκταση η οποία δεν είναι απαραίτητη για να σας βοηθήσει σε μία βίδα που βρίσκεται πιο μέσα, θα σας δείξω στη συνέχεια. Βέβαια το κατσαβίδι για τα Allen που έχω εγώ δεν είναι απαραίτητο πάλι και ένας φακός που γενικά χρησιμεύει στην όλη διαδικασία. Το πρώτο βήμα είναι να ξεσφίξουμε τις δύο βίδες οι οποίες κρατάνε τη δαγκάνα. Οι δύο βίδες είναι αυτή ακριβώς εδώ. Ξεσφίγγουμε. Δεν χρειάζεται να τη βγάλουμε τελείως. Και η δεύτερη βίδα είναι αυτή εδώ. Ξεσφίγγουμε και εδώ. Και πάλι δεν χρειάζεται να το βγάλουμε τελείως. Μόνο να το χαλαρώσουμε έτσι ώστε η δαγκάνα πλέον να μπορεί να κουνιέται αριστερά-δεξιά όπως βλέπετε. Έχοντας ξεβιδώσει τις βίδες των 4 χιλιοστών, η επόμενη βίδα που πρέπει να ξεβιδώσουμε είναι των 2 χιλιοστών και βρίσκεται ακριβώς εδώ. Είναι η βίδα που κρατάει το εσωτερικό τακάκι σταθερό. Την ξεβιδώσαμε λίγο. Αν προσέξετε, μπορέσετε να δείτε, έχει βγει λίγο προς τα έξω. Δεν είναι τέρμα μέσα στο σίδερο όπως ήταν. Αφού λοιπόν την ξεβιδώσουμε, προχωράμε στο τρίτο βήμα. Στο επόμενο βήμα παίρνουμε το Allen των 5 χιλιοστών και από την αντίθετη πλευρά του πατινιού, όπως βλέπετε, υπάρχει μια βίδα η οποία μπορούμε να προσαρμόσουμε το τακάκι με αυτή. Αυτή τη βίδα λοιπόν παίρνουμε και τη σφίγγουμε προς τα δεξιά σφίγγι όσο πάει, ώστε το τακάκι πλέον να πιάσει επάνω στη ρόδα και η ρόδα να μην μπορεί να φέρει γύρω, λόγω ότι σφίξαμε πολύ το τακάκι από τη μέσα πλευρά. Θέλουμε σε αυτή τη φάση να φέρουμε το τακάκι κοντά ώστε να ευθυγραμμιστεί με το άλλο απέναντί του. Γι' αυτό και η ρόδα δεν μπορεί να γυρίσει πλέον, αλλά δεν μας πειράζει σε αυτή τη φάση. Στη συνέχεια πατάμε τη μανέτα και ερχόμαστε από μπροστά και σφίγγουμε τις δύο βίδες που κρατάνε τη δαγκάνα, τις οποίες είχαμε ξεσφίξει λίγο πριν. Τις σφίγγουμε λίγο εναλλάξ και ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι ότι είναι ο μόνος σωστός τρόπος για να μπορέσει να ευθυγραμμιστεί η δισκόπλακα του φρένου με τη δαγκάνα μας. Σφίγγουμε λοιπόν έχοντας πατημένη τη δαγκάνα, τη μανέτα. Στη συνέχεια, έχοντας πλέον βιδωμένη τη δαγκάνα επάνω στο πατίνι, βλέπετε ότι δεν κουνιέται. Το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε και να ξεβιδώσουμε αυτήν εδώ τη βίδα. Είναι και αυτή 4 η βίδα. Αυτή λοιπόν η βίδα εδώ πέρα θα ξεσφίξει τελείως το σειρματόσκηνο από το οποίο πιάνει το φρένο. Ξεβιδώσαμε λοιπόν τελείως τη βίδα η οποία κρατούσε το σειρματόσκηνο και το σειρματόσκηνο είναι πλέον ελεύθερο. Στη συνέχεια πρέπει να ξεβιδώσουμε την άλλη βίδα, την εσωτερική από το τακάκι, την οποία είχαμε βιδώσει στην αρχή. Πάμε λοιπόν στο εσωτερικό και
Βρίσκουμε τη βίδα εδώ, την ξεβιδώνουμε. Δεν θέλει πολύ, 1-2 στροφές, έτσι ώστε η ρόδα να φέρνει ανενόχλητη. Βλέπετε ότι τώρα δεν φέρνει ανενόχλητη γύρω γύρω, οπότε θα την ξεβιδώσω λίγο ακόμα. Άλλη μισή στροφή. Για να δούμε τώρα. Ωραία, δεν ακούγεται κάποιος θόρυβος, οπότε είμαστε ok. Το επόμενο βήμα, έχοντας ρυθμίσει το μέσα τακάκι ουσιαστικά, είναι να πάμε και να το κλειδώσουμε στη θέση του, το οποίο κάναμε και στην αρχή, το ξεκλειδώσαμε δηλαδή, από αυτή εδώ τη βίδα ακριβώς, τη μικρή των 2 χιλιοστών, που βρίσκεται στο πάνω μέρος, όπως βλέπετε. Βιδώνουμε λοιπόν αυτή τη βίδα ώστε το τακάκι το μέσα να κλειδώσει και να μην κουνιέται. Και τώρα φυσικά αν πάμε στη μέσα παριά ξανά να κουνήσουμε το τακάκι που κουνήσαμε πριν, θα δούμε ότι την αντίσταση που υπάρχει, άρα δεν κουνιέται, άρα έχει κλειδώσει στη θέση του, είναι και αυτό που θέλαμε ουσιαστικά. Το επόμενο βήμα είναι να ξεβιδώσουμε αυτή εδώ τη βίδα ρύθμισης ουσιαστικά, να τη βάλουμε στην αρχική της θέση. Η βίδα αυτή έχει, εκτός από την ίδια τη βίδα, υπάρχει και ένα μικρό παξιμαδάκι εδώ που είναι η ασφάλειά της ουσιαστικά. Θέλουμε να τα ξεβιδώσουμε και να τα βάλουμε σε αυτή τη θέση, τέρμα δεξιά όπως κοιτάμε. Ουσιαστικά στην αρχική τους θέση, για να μπορούμε μετά σε δεύτερο χρόνο να τα σφίξουμε ώστε να ρυθμίσουμε το φρένο μας σωστά. Το επόμενο βήμα είναι να διορθώσουμε το σειρματόσκηνο το οποίο είχαμε ανοίξει λίγο πιο πριν. Το ξαναβάζουμε μέσα στις οπές. Εδώ. Και ουσιαστικά το πιέζουμε προς τα πάνω με το χέρι όπως βλέπετε, μέχρι να δούμε να πιάνει. Ακούτε το θόρυβο, δεν θέλουμε να κουμπάει, οπότε κάπου εδώ πρέπει να έρθουμε και να σφίξουμε τη βίδα. Ίσα ίσα να μην ακουμπάει η δισκόπλακα στο τακάκι μας. Για να δούμε. Ίσως να μπορούσα να το κάνω λίγο πιο κοντά για να δω. Εδώ είναι μικρορυθμίσεις τώρα που όσο πιο καλά το κάνετε τόσο πιο καλά φρένα θα έχετε. Εκεί νομίζω είμαι καλά. Και το σφίγγω. Είναι σημαντικό να μην ακουμπάει πουθενά. Το τελευταίο βήμα είναι να πάρουμε το κλειδί μας με το νούμερο 8 και να έρθουμε να σφίξουμε αυτή τη βίδα εδώ, γιατί το φρένο ακόμα δεν είναι σε σφιχτή κατάσταση. Αν δείτε θα πατήσω τη μανέτα και μπορώ να τη φέρω να κουμπίσει ουσιαστικά πάνω στο χερούλι. Αυτό δεν είναι σωστό, σημαίνει ότι το φρένο μας δεν πιάνει αρκετά καλά, παρόλο που το βλέπετε τώρα ότι σταματάει τη ρόδα. Αν είστε πάνω με 190-80 κιλά, το σίγουρο είναι ότι δεν θα σταματήσει τόσο εύκολα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τις τελευταίες μικρορυθμίσεις με αυτή τη βίδα. Σφίγγουμε τη βίδα μέχρι να ακούσουμε το θόρυβο από τα τακάκια. Προσοχή, σφίγγουμε τη μεγάλη βίδα, όχι τη μικρή. Αρχίζω και ακούω, δεν πρέπει να ακούω, οπότε ξεσφίγγω λιγάκι. Τώρα νομίζω είμαι τέλεια, οπότε πάω στη μικρή βίδα, στη μικρότερη από τις δύο και τη σφίγγω. Τη σφίγγω προς την άλλη μεριά γιατί είναι η κλειδαριά ώστε να μην κουνιέται η μεγάλη. Αν δείτε τώρα, αν πάω να κουνήσω τη μεγάλη δεν μπορώ. Οπότε είμαι εδώ
Το φρένο μου είναι αρκετά σφιχτό ώστε να με αντέξει και το έχω ρυθμίσει σωστά. Καλή επιτυχία! Εδώ μπορείτε να δείτε ένα σχετικά καλό ρυθμίσμα, στο οποίο βλέπετε ότι η δισκόπλακα βρίσκεται περίπου στη μέση από τα τακάκια. Τα τακάκια φαίνονται ελάχιστα ότι την περικυκλώνουν και αντίστοιχα η μανέτα μπορώ να την πατήσω χωρίς να φτάνει όμως στο χερούλι και δεν ακούγεται ήχος από τα τακάκια όταν φέρνει γύρω γύρω η ρόδα.